σύγχρονο επιχειρηματία και τον ελεύθερο επαγγελματία, ο λογιστής είναι ο βασικός του συνεργάτης. Είναι ο άνθρωπος που περισσότερο από κάθε άλλον θα υποστηρίξει το όραμά του. Στο γραφείο μας διαθέτουμε όλα τα απαραίτητα εργαλεία για να είστε πάντα ενήμεροι και ενημερωμένοι. Με περισσότερα από 15 χρόνια εμπειρίας, η Χρήστος Ερέτης και συνεργάτες έρχεται να καλύψει τις ανάγκες σας σε επίπεδο φοροτεχνικών υπηρεσιών, συμβούλων επενδυτικών προγραμμάτων, διαχείρισης μισθοδοσίας και ολοκληρωμένων λύσεων σε θέματα οργάνωσης και εποπτείας λογιστηρίων. Το σύγχρονο διεθνές οικονομικό περιβάλλον κρύβει ευκαιρίες αλλά και κινδύνους. Στο γραφείο μας στηρίζουμε τους πελάτες μας που δραστηριοποιούνται και στο εξωτερικό σε συνεργασία με τους πιο έμπειρους και αξιόπιστους συνεργάτες. Εμπιστευτείτε την επιχείρησή σας σε αυτούς που γνωρίζουν. Εμπιστευτείτε τη Χρήστος Ερέτης και συνεργάτες.